Λοιπόν, πάμε να δούμε σήμερα μαζί τους top 3 μύθους για το cloud. Πάμε λοιπόν. Μύθος νούμερο 1. Το cloud είναι ακριβό. Πολύ ωραία. Δηλαδή εσύ που το λες ότι το cloud είναι ακριβό, έχεις κάνει την άσκηση και έχεις υπολογίσει ότι σε σχέση με την υποδομή που έχεις μέσα στην εταιρεία σου, το cloud είναι πιο ακριβό. Και να κάνω και μία ακόμα ερώτηση. Ακριβό σε σχέση με τι? Όπως καταλαβαίνεις, η λέξη ακριβό και φτηνό είναι σχετική. Για μένα μπορεί το cloud να είναι ακριβό αν δίνω 10 ευρώ το μήνα, για σένα μπορεί να είναι ακριβό αν δίνεις 300 ευρώ το μήνα. Αν λοιπόν θες να κάνουμε την άσκηση μαζί, μπορείς να μου γράψεις κάτω στα σχόλια και να δούμε αν όντως το cloud είναι ακριβό για σένα και για τη δικιά σου εταιρεία. Μύθος νούμερο 2. Το cloud δεν παρέχει ασφάλεια. Να σε ρωτήσω λοιπόν τώρα κάτι. Πιστεύεις ότι η δικιά σου υποδομή μέσα στην εταιρεία είναι πολύ πιο ασφαλής από αυτές τις τερατώδεις υποδομές που έχουν όλοι αυτοί οι cloud providers και ιδιαίτερα η Microsoft? Πιστεύεις ότι είσαι εσύ περισσότερο ασφαλής όταν έχεις την υποδομή στον on-premises κόσμο μέσα στην εταιρεία σου? Και μύθος νούμερο 3. Δεν έχει το cloud μεγάλη διείσδυση στην Ελλάδα, δεν έχουν πάει πολλές εταιρείες, δεν πουλάει γενικά στην Ελλάδα. Να σε πληροφορήσω λοιπόν ότι λόγω έτσι της ιδιότητάς μου σαν επαγγελματίας της πληροφορικής, το μόνο που μπορώ να σου πω και σαν ένα απλό παράδειγμα είναι ότι όλες οι μεγάλες ελληνικές τράπεζες αυτή τη στιγμή είναι στο Microsoft Cloud. Όχι ολόκληρες, αυτούσιες, εκμεταλλεύονται αρκετές από τις υπηρεσίες του Microsoft Cloud. Λοιπόν, περιμένω όμως από σένα, και θέλω να μου το κάνεις σαν χάρη αυτό, περιμένω να μου γράψεις τα σχόλια τις δικές σου σκέψεις για το Microsoft Cloud και αν νομίζεις ότι ταιριάζει ή για ποιο λόγο δεν ταιριάζει στη δικιά σου εταιρεία.